περισσότερα μηχανήματα είναι χαζά. Λίγα είναι αυτά που έχουν τη δυνατότητα να τα κάνεις έξυπνα. Ναι. Γιατί οι μηχανήματα που κάνουν ένα πράγμα μόνο, χρειάζεται ένας πολύ μεγάλος εξοπλισμός για να ολοκληρώσει μια έρευνα. Εδώ τώρα έχουμε δύο μηχανήματα που κάνουν δύο πράγματα. Έχουμε την απόσταση και το τοπικό. Δηλαδή θα δουλέψουμε με τον Black Mamba πρώτα, σε πρώτη φάση, το οποίο είναι ένα μηχάνημα αποστάσεων, έτσι καθαρά. Αλλά έχει τη δυνατότητα να ενώσει σένσορα πάνω και να δεις εικόνες εδάφους. Κοίτα πόσο γρήγορα μπορούμε να ελέγξουμε το χώρο. Το βάζουμε σε λειτουργία. Επιλέγουμε τη γλώσσα. Επιλέγουμε αν θέλουμε να είναι 3D εικόνες εδάφους, δηλαδή να ενώσουμε το σένσορα από ξεσυνήκο, ή να το κάνουμε αποστάσεων. Λοιπόν, αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα είναι το Gold. Όπως βλέπουμε έχει τις επιλογές πάνω των μετάλλων που επιθυμούμε και κενό, όλα τα μέταλλα, το κενό και πολύτιμους λίθους. Εμείς επιλέγουμε αυτή τη στιγμή το Gold. Βλέπουμε ότι ήδη μπήκε στη λειτουργία Gold. Κάνουμε μια γρήγορη ανίχνευση χώρου. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να κάτσουμε στο κέντρο, στο χώρο που πιστεύουμε ότι υπάρχει κάποιο αντικείμενο κρυμμένο και να κάνουμε αργά μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό μας. Αργά. Να αφήσουμε τον ανιχνευτή να πάρει την πορεία που θέλει αυτός. Δεν είναι ραβδοσκοπικός με τη δυνατότητα του χειριστή. Το μηχάνημα λειτουργεί αυτόνομα. Μόνο του. Όπου πάρει εκπομπή στρέφεται προς την κατεύθυνση που βγαίνει η εκπομπή του στόχου. Μια αργή κίνηση γύρω από τον άξονα του εαυτού μας για να δούμε αν θα πάρει κάποια πορεία. Κοίτα εδώ, περιστροφή. Πολύ με αργές κινήσεις. Κάνει μια ανίχνευση στο σημείο. Θα δούμε το πεντά σημείο. Τώρα κοίταξε, για να μην πολύ χάνουμε χρόνο, βάζουμε κατευθείαν το σένσορα στο σημείο που κάνει περιστροφή και λέμε τι έχει από κάτω. Τόσο απλά. Πάμε λοιπόν, βγάλε σένσορα. Κοίτα λέει πόσο γρήγορα μπορούμε να κάνουμε μια ανίχνευση. Ανοίγουμε. Τηλεφωνάκι το πρόγραμμα. Θα δεις πώς είναι τα έξυπνα μηχανήματα. Λοιπόν, στο κινητό μου έχω την εφαρμογή. Πατάω τα αγγλικά. Πατάω 3D. Αμέσως το μηχάνημα μπαίνει στη λειτουργία. Ανοίγω την εφαρμογή. Επίγεια σάρωση, βλέπεις υπάρχει πρόγραμμα με διάφορες ρυθμίσεις. Είμαστε κομπλέ. Πατάω, βάζω τα μέτρα που θέλω να σκανάρω. Τώρα έχω βάλει 5 μ' αρέσει το να γρήγορα σκαναρίσματα. Εντάξει, κάνω σύνδεση. Εντάξει. Και πάμε για σάρωση. Τόσο απλά. Πάμε να πάρουμε το σημείο δικό μας. Ο σένσορας πάντα πρέπει να δουλεύει με μια συγκεκριμένη φορά. Εδώ έχει ένα σηματάκι, πρέπει αυτό το σηματάκι να είναι πάντα μπροστά. Οπότε υπάρχει και άλλη λειτουργία, έτσι, με το κοκκινό το σένσορα βλέπουμε εδώ τα νούμερα. Τα νούμερα, ναι, αλλάζουν τα νούμερα. Και σου δείχνει και τα χρώματα, το τι μπορεί να έχεις από κάτω, τι εδαφικές συνθήκες. Αλλά επειδή θέλουμε να το κάνουμε πιο ξεκάθαρα, πάμε για σάρωση.
ξεκινήσω. Λοιπόν, ανά 30 εκατοστά. Και έτσι έχουμε, Αντώνη, τη δυνατότητα κατευθείαν να δούμε τι υπάρχει. Κατευθείαν εικόνα, ρε φίλε. Ούτε δισκάκι να βαράει, μπίπι, ούτε τίποτα. Έχει κάτι. Θα το δούμε τώρα σε εικόνα. Έλα εδώ να δεις, Ηλία. Κενό. Έτσι. Κατευθείαν, τρισδιάστατη εικόνα. Ναι. Τρισδιάστατη εικόνα που μπορούμε να δούμε ακριβώς το ότι υπάρχει. Εδώ βλέπουμε, και γι' αυτό λίγο έκανε μια μικρή εκπομπή ο ανιχνευτής, γιατί έχει νερό και κενό πιθανόν. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να κάνουμε τις ρυθμίσεις που θέλουμε. Το βάζουμε στην αυτόματη και πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά με τα νούμερα της αγωγικότητας των μετάλλων που έχει πάνω. Μπορούμε να το επεξεργαστούμε όπως θέλουμε, να το αποθηκεύσουμε ή να ξεκινήσουμε μια νέα σάρωση. Εδώ έχουμε τις ρυθμίσεις να το κάνουμε 3D, αν θέλουμε το βάθος, να ελέγξουμε το βάθος και τα σχετικά και να πάρουμε τα αποτελέσματά του με κάθε λεπτομέρεια. Βλέπεις, λέει ακριβώς το βάθος. Ναι, όλα τα νούμερα και όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο το τι μέταλλο μπορεί να έχεις από κάτω. Κάθε νούμερο, κάθε νταμάκι, κάθε σκανάρισμα που κάναμε έχει τη σημασία του και αυτό. Ναι. Γενικά, το να έχεις ένα ανεκνευτή και να βγεις στο βουνό, πού να πάει να ψάξεις, φίλε? Αν δεν έχεις ένα αποστάσεων, να σε πάει κάπου, θα σε πάει σε 5 σημεία. Σκάνε ρέτα και τα 5. Θα δεις αν υπάρχει κάτι ή όχι. Ούτε μπίπι. Τώρα, αν βάλω ένα δισκάκι εδώ, θα βαράει στο κάπου του, θα βαράει και το φυσίκι που έχει κάτω. Έτσι, ναι, εδώ απορρίπτουμε τα πάντα. Βρήκαμε ένα μικρό κενό, γι' αυτό έκανε και κάποια περιστροφή το μηχάνημα. Γενικά, το κενό με τη συχνότητα του χρυσού πολλές φορές έρχεται πολύ κοντά. Γι' αυτό και το λόγο ο ανεκνευτής έκανε μικρές κινήσεις, δεν έκανε έντονες κινήσεις. Εξ αρχής ήξερα ότι δεν υπάρχει κάτι. Απλώς πάντα σκανάρουμε τα σημεία που θα μας βγάλει ενδιαφέρον, σκανάρουμε. Προχωράμε, πάμε σε άλλη έρευνα. Πάμε ξανά να το κάνουμε αποστάσεων για να προχωρήσουμε σε μια άλλη έρευνα.